Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Καταρχήν, χρόνια πολλά. Κάτσε, Λόγκα. Έλα. Τι ζώπες. Κάτσε ρε μαλάκα, έτσι κάνω το χαρακτήρις με ένα λάμπ θα το έχεις απάνω. Έτσι κάνω το. Τι μου κάνεις αγάπη. Τι μου κάνεις. Είσαι καλά, άσε την νοκομείο ο άνθρωπος. Τι μου κάνεις. Πού είσαι ρε μαλάκα, έτσι κάνω κόσμο. Πού είσαι ρε μαλάκα. Κάτσε ψήξω καμία. Είσαι μέσα στο κύριο του Παναγικού. Πού είσαι ρε. Πού κάνεις μαλακίες. Τι γίνεται. Πού είναι γυφτάκι καμού τον Αντιχριστός νόμο. Για να δω λίγο. Τι να κοινώ. Να δω λίγο το διεύθυνση. Να δω πως χωρίς τελεία τίποτα, μία. Χωρίς τελεία. Χωρίς κοινό. Χωρίς κοινό. Χωρίς κοινό, τίποτα. Πάρ' τα γέλια Βασίλη. Καλά είναι να τα πάρεις. Με ένα λάμπ, έτσι. Πάρ' τα γέλια Βασίλη. Πάρ' τα γέλια. Το θυμάμαι. 1456. Πού είσαι ρε μαλάκα. Τι έκανω. Πρέπει να κάνεις από εδώ. Πρέπει ρε μαλάκα. Μαλάκα από το χρονιά με ένα. Κότσιο κατέχεις τα δάχτυλα. Πράσινο. Εδώ, παρά Τζέσο. Διέφαγα σκουτάκι εδώ γι' αυτό. Πού σου έρχεται εκεί. Έμεινες πάλι με το μηχανάκι. Μόνο με ανθρωπή. Τώρα έμειναν. Πάμε, σήκω. Σήκω. Πού. Καρότσα θα κάτσεις, μόνο με καρότσα. Μάρκες σου 10 άτομα. Πόσα θε, 10 ευρώ. Τι δεν θέλω λεφτά. Yes, λεφτά. Στην καρότσα. Πάγα, με διακάτσει και όσο θέλει να. Γιατί να. Ρε, Παναγιώτη, τι έγινε φίλε. Ευαγγελία. Κοίταξε να σε ψήξω πουνιά. Κάνε καφέ στον Κώστα ρε πιέρε. Τι καφέ πίνει πούσετες είναι 2 ώρες. Καφέ. Εγώ τσεπουράκι θα πιω. Πάρα τον ωραίο, ρε. Καλά εδώ συμπέθηκα ωραία στοιχείο αδιόρθωτο. Κάτσε ρε Δημήτρη, κάτσε ρε σκορπιέ ωραία. Κάτσε από πίσω. Κάτσε από πίσω. Σκορπιός είσαι. Ρε πάλι ο μαλάκας, κάνω κόσμο, γιατί ξαφανίζεσαι. Συντάξεις μένα μαλάκα, εγώ έχω άλλες ακούεις. Γιατί εγώ δεν είσαι μάλα μαζί δεν είμαι. Τι μαλάκα κύριε. Πεινέζω τώρα εκεί. Θα την κάνεις ρε πούστη μου, δεν περάζει, υποχρεώσεις αυτές. Γιατί μήπως κουράστηκες στη ζωή. Σημαία χέρι. Μαλάκα, θες να μεγάλη σου μαλάκα. Κάτσε μωρέ και εσύ, μη σκάω καμιά μήνυς και εσάς. Τι μοιρά, τις μαλακίες άρχισες τώρα, μη σου πάρει ο Ευαγγέλιο. Τον άστο να πούμε. Κότσι τι έγινε. Τόσες μένα. Εγώ τι κάνω και βαζίζει μου. Τι βλέπω κάμερα εκεί. Μη μας πάει τώρα εδώ. Όχι ρε. Τι κάνεις και μια βλακή τέτοια. Έχω φωτογραφίες στα παλιά. Καλά ρε μαλάκα, μας βάλαν στο ίντερνετ εμένα και εσένα ρε μαλάκα. Ναι. Μας βάλαν στο ίντερνετ, μας γίναμε ρεσιούρ, κάνεις μήνες μαλάκα. Δεν είναι αυτή. Εγώ τους άλλους δεν έχω. Μας βάλαν και μας βλέπω για προσωπικά εδώ να κάνεις μήνες ζητήσεις. Ανεβαίνω το κασέ σου. 1 εκατομμύριο ευρώ. Ζητήσεις αποζημίωση. Μπορείς να ζητήσεις αποζημίωση. Μπορεί να ζητήσει αποζημίωση. 1 εκατομμύριο ευρώ. 1 εκατομμύριο ευρώ. Μη το Βασίλη σου εδώ. 1 εκατομμύριο ευρώ. Τι εκατομμύριο ευρώ. 3 εκατομμύρια ευρώ. Κάτσε σιγά. Σπάσω τα χέρια και τα χέρια. Βασίλη το ξέρεις μαλάκα. Κόκκινο του, άλλα χρόνια. Πού τα βρήκατε αυτά τα Μετά πώς γίνεται η χολίκα. Μετά πώς γίνεται η χολίκα. Πώς γίνεται η χολίκα στα γήπεδα. Σπάσω το χέρι. Κοίτα τα πράσινα εδώ. Κοίταξε, είναι η τελευταία φορά. Έφαγες μπουκέτο. Δεν προλάβεις να κάνεις ούτε λόγια και θα πάει φτάου. Και μαλάκι είναι. Τι βάζω. Κάτσε ρε παιδιά να βάλω κανένα ραδιενέργεια εδώ πέρα. Πού είσαι μου. Καλά που είσαι. Τι να πούμε, δεν μας αφήνει. Τι είναι το 8 να το κάνω. Πάρα το φύγει αυτή που γαμημένη χρονιά ένα χρόνο καμπάνα. Έρχεται εδώ. Ένα χρόνο καμπάνα φάγαμε Αν μαλάκα. 6 μήνες να κάτσει υπομονή. Αν 6 μήνες μπορείς να Τα κάνεις. άστρα, τα άστρα. Μαζί είναι. Ποιος το λέει αυτό, τα Το άστρα. 2009, ναι. Αλήθεια λες μαλάκα. Μαυρινίδος θα βγουν άμα Τι θα γίνει, τι βλέπεις. Πάντως την ώρα δεν σου έχουν σαν μια φορά. Να χαρώ, τι Σε σημαίνει. δεξάνα, μόλις με βλέπεις. Μαλάκα, αφού έχεις να είσαι τόσο καιρό. Δεν όμως δεν πειράξει εδώ. Φάτε και άλλο να. Μα δεν πήραξε. Βασίλη το σέλις εγώ που υπηρεσιάματος. Ήρθαν εσύ με. Εγώ είμαι άνεργος. Διώξε τα πράσινα αυτά τα μαλάκα συνέχεια. Λοιπόν, στοιχείας γκρέ. Βέβαια, τι δεν γίνεται αλλιώς. Πού είναι η Μίτσα, δεν είναι εδώ. Κουμάριδας έγινε χτες λιάρδα. Πάει και πάτε τώρα. Σε έγινε χτες σου λέω. Μία ώρα παιδιά, προσέξτε είναι επικίνδυνα αυτά. Α, και παθήπα. Κάτσε μου η σκρόφα. Σου πήγε τελευταία φορά. Γαμώ το να τη ξέρω, θα πάρω και το μηχανάκι πάλι γαμώ το αντιβρέτο. Κάλασε η μαναβέλα. Ξέρετε να τροπή θα φας τώρα. Τώρα θα σε θέσω, σου κάνω τα νάματα τώρα.
Πώς να το φέρω. Θα να του πει τώρα. Κουτσουμάδο, Δεν νοιάζει. δεν σε παίρνω εγώ εσένα. Γιατί εμείς καλό θα πάνω αγκαλιάζεις. Τζάμπα δεν λεφτά. Κουτσουμάδο δεν τη βράδυ παραπάνω από σένα. Και θα να πεις. Γιατί παίρνω λεφτά εγώ. Σου παίρνω λεφτά εσύ διασκεδάζω. Μια κάθομαι εγώ να με συμπληρώσει να αρχίσει το μέσα και να λέει. Σηκώσουμε ένα τροπίδιο σου λέω από τώρα. Τι απάς. Δημήτρη, τι έγινε. Μήνες. Δεν στοιχεία. Δημήτρης Μπομπότης. Πώς Μπομπότης. Αυτός έχει μέσον, δεν γίνει τίποτα. Ακούς. Μη σε βάζει σύμπρο μονάδο σε παρακαλώ. Ακούς. Δημήτρης Μπομπότης. Υπάρχει φύλακας Α. Αν με τότε, πάντα το βρεις. Τι καλό παιδί είσαι. Δεν σας διώξει το 2008 με πουνίδα για το ικάβνα. Δεν σε έρχεται αμέσως αυτό, αυτομάτως. Κότσιο. Θέλω. Ευθεία φορά. Εγώ τόσες μέρες εδώ παρακάτσε εγώ. Τυλάκες, σκόρει και η τρίγα στον Κέβαλο. Ποιες λίγο ξύπρωμα. Όχι, δεν πάει, σκίτα να δεις πώς πάει. Μασλάκι, δεν σάτσε πράγμα. Ήπιαμε. Σε κέρασε. Ό,τι θέλει ωραία. Ας τα πούσικα εσύ, τον πέρασες του Μανουέλ. Μα με Σε έχεις κατζόκι και γεύνα. Εμένα δεν θες ρε μαλάκα. Μπορεί να σου γαμίσουν τα μάτια και τα Κάτσε φρύδια. με το στόμα να κάνω σου να... Μη επηρεάζει, έχει πέρυσι ακτίνες. Θα μας πει στον εγκέφαλο. Αυτό που θα γίνω στον Πανεπόλο. Το ξέρω, τον είδα μέσα. Σε πού το παραγγείλα δεν Τώρα το χέρι γιατί το πιάσει, για μην φύγει καμιά ανάποδη. να προφελάω. Μην μαλάκα σας. Ας να πω καμιά με τον άνθρωπο, καμιά... Μην τους κρατάω από το στόμα όλα μαλάκα. Μερικές μέρες, σαν τον άνθρωπο. Κάτι έχεις να αγοράσει. Βάρα λίγο σύρε. Αυτός να, εγώ βαράω. Θα τα πληρώσεις όλα. Τώρα είσαι άδικος τώρα, κάτσε. Θα σφίγγει το 2007. Δεν ξέρω να παίρνεις εκεί πέρα. Βλέπω να με το κόκκινο. Όχι, μα. Κόκκινο είναι μπαταρία. Μπαταρία. Σλάκι. Μπαταρία. Α, σίγουρα. Θυμάσαι ψανιά στο δικαστικό μέγαρο τι έπαθες. Θυμάσαι στο δικαστικό μέγαρο να πάθει Εγώ. εκεί που τη σου. Ναι, εσύ, ναι. Άρα κάνει καμιά δουλειά, ξέρεις. Μαλάκα στο δικαστικό μέγαρο μαζί δεν ήμασταν. Λοιπόν, άσε να σπάσω το... Έχεις μηνίσκο. No πρόβλημα, είναι γκέι, λέει δεν υπάρχει πρόβλημα με κοκκιλέζους. Δεν υπάρχει πρόβλημα να πούσεις, κανένα πρόβλημα. Που τον είδες. Καλά, έπαιζε Και να πει φωτιά εκεί όπως το κες. πάει στα μάτια, κατάλαβες. Αφού είναι μαλάκες, του είπα, μην κάνει μαλάκες. Εντάξει τώρα, η λέξη μαλάκας είναι βαριά κουβέντα. Εσύ μόνος λες. Εγώ τις έβγαινε. Για άξιο να δούμε το Ιταλιάς. Αυτές οι... Τις άλλες κάτω να δεις. Ας κάνω μια ερώτηση.